στην προσπάθεια που θα κάνει για την επαναφορά των συλλογικών συμβάσεων εργασίας είναι το ευρωπαϊκό κεκτημένο. Το 2012, γιατί δεν ήταν σύμμαχος τότε της κυβέρνησης στο ευρωπαϊκό κεκτημένο, όταν δηλαδή με νόμο μειώθηκε ο βασικός μισθός που προβλεπόταν από την Εθνική Συλλογική Σύμβαση Εργασίας, καταργήθηκε η μετενέργεια και ουσιαστικά οι συλλογικές συμβάσεις εργασίας, γιατί τότε δεν αξιοποιήθηκε και γιατί πιστεύω ότι τώρα μπορείτε εσείς να το αξιοποιήσετε? Για το 12 θα πρέπει να ρωτήσετε άλλους αν κάναν διαπραγμάτευση και αν τους ενδιέφερε. Γιατί εγώ πιστεύω ότι σε μεγάλο βαθμό μέρος του μνημονίου και όλων αυτών που αναφέρατε ήρθε από μέσα από τη χώρα και όχι απ' έξω. Τα ζητούσαν και από πριν και ήταν στο σκληρό νεοφιλελεύθερο πυρήνα σκέψης. Εμείς το ευρωπαϊκό κεκτημένο θα το αξιοποιήσουμε και το αξιοποιούμε, κινούμαστε, φτιάχνουμε συμμαχίες. Έχουμε βρεθεί με τον ILO, τον Διεθνή Οργανισμό Εργασίας, διαρκώς σε συναντήσεις, δημιουργούμε κοινό μέτωπο, πηγαίνουμε στο Ευρωκοινοβούλιο. Υπάρχει ευρωπαϊκό κεκτημένο, αλλά μια χώρα δεν θέλει να το τηρήσει, δεν θα την πιέσει κανένας. Εμείς το διεκδικούμε. Αυτή νομίζω είναι η απάντηση. Και από εκεί και πέρα να πω ότι η δυσκολία της διαπραγμάτευσης αυτής έγκυται στο γεγονός ότι από τη μια είναι η Ευρώπη, από την άλλη είναι και το Διεθνές Ταμείο με μια πολύ σκληρή νεοφιλελεύθερη λογική. Πιστεύω όμως ότι βρισκόμαστε σε πολύ καλύτερη θέση από ότι ήμασταν όχι μόνο το 12 αλλά από ότι ήμασταν και ένα χρόνο πριν. Η Ελλάδα πια δεν είναι απομονωμένη, έχει διαμορφώσει συμμαχίες και γι' αυτό πιστεύω ότι μπορούμε να πάμε σε αυτή τη διαπραγμάτευση με μεγαλύτερη αισιοδοξία. Χρειαζόμαστε όμως και τη βοήθεια των κοινωνικών φορέων, των κοινωνικών εταίρων. Διότι, πείτε μου κάτι τώρα εσείς, οι συλλογικές ομαδικές απολύσεις ποιους αφορούν στην Ελλάδα? Δεν ξέρω κανέναν, τουλάχιστον επισήμως δεν ξέρω καμία εργοδοτική οργάνωση που να ζητάει ομαδικές απολύσεις. Είμαστε λοιπόν σε μια τέτοια κατεύθυνση για το καλό της κοινωνίας αλλά και για το πατριωτικό συμφέρον με την ευρύτερη έννοια. Πιστεύω να υπάρξει μια συστράτευση σε αυτή την κατεύθυνση. Ο κύριος Κολάτος από Θεσσαλία TV. Κύριε Πρόεδρε, να χρησιμοποιήσω λίγο όρους μπασκετικούς που ξέρω ότι σας αρέσουν. Λένε ότι η επίθεση φέρνει εισιτήρια, άρα στην περίπτωση αυτή, αν την αναγάγουμε στην πολιτική, θα λέγαμε ότι δίνει τη δυνατότητα να κερδίζονται εκλογές, αλλά η άμυνα είναι εκείνη η οποία κερδίζει τα παιχνίδια. Εάν σας ζητηθεί να κάνετε κάποιο είδους αυτοκριτική για το πρώτο εξάμηνο, πιστεύετε ότι ήταν παραπάνω το θέαμα και η επίθεση και λιγότερη η άμυνα σε ό,τι αφορά τα συμφέροντα της χώρας? Ευχαριστώ. Από θέαμα δεν έχετε παράπονο. Στο πρώτο εξάμηνο είχαμε τη δυνατότητα να έχουμε μια πολύ φαντεζή ομάδα. Αλλά πρέπει, για να σοβαρευτούμε, να σας πω ότι το πρώτο εξάμηνο ήταν δίναμε μια μάχη σε ένα πεδίο υπονομευμένο και με στημένη διαιτησία. Όσο και αν παίζαμε άμυνα, πιστεύω ότι θα ήταν πολύ δύσκολο να κερδίσουμε. Όμως το πρώτο εξάμηνο, κατά την άποψή μου, δεν πήγε χαμένο. Η δυναμική με την οποία και η κυβέρνηση αλλά και ο ελληνικός λαός ανέδειξε το δίκιο του μπορεί να οδήγησε σε έναν δύσκολο συμβιβασμό στο τέλος, αλλά δημιούργησε ένα άλλο κλίμα μέσα στην ίδια την Ευρωπαϊκή Ένωση. Στην εικόνα της χώρας στην Ευρώπη, μην ξεχνάτε το στερεότυπο που κυριαρχούσε μέχρι να γίνει πολιτική αλλαγή στην Ελλάδα ήταν ότι οι Έλληνες τεμπέληδες μαζί τα φάγανε, ευθύνονται, δεν δουλεύουνε. Αναδείχθηκε μια άλλη εικόνα του δίκαιου ενός λαού που πληρώνει άδικα τα σπασμένα των κυβερνήσεών του. Μην νομίζετε ότι αυτό δεν παίζει ρόλο.
Και εν διάφορη περιπτώσει ο τρόπος με τον οποίο συμπεριφερόντουσαν οι ίδιοι άνθρωποι στις συνόδους κορυφής σε μένα τότε, με τον τρόπο που μου συμπεριφέρονται σήμερα, είναι η μέρα με τη νύχτα. Και εν πάση περιπτώσει τώρα για την άμυνα έχουμε τον Τζακαλώτο, οπότε είμαι αισιόδοξος. Ο κύριος Χριστίδης από το Σπίγκελ. Καλησπέρα κύριε Πρόεδρε. Νομίζω κοντεύουν 2 χρόνια περίπου από την εκλογή σας, όπου η διεκδίκηση των γερμανικών επανορθώσεων ήταν στην κορυφή της ατζέντας. Νομίζω πλέον υπάρχει πόρισμα του Νομικού Συμβουλίου του Κράτους. Έχετε την πρόσφατη έκθεση της Βουλής. Θα ήθελα να μου πείτε πότε και με ποιον τρόπο θα θέσετε το θέμα στο Βερολίνο. Κύριε Χριστίδη, όπως θα ακούσατε την ομιλία μου στο μαρτυρικό κομμένο της Άρτας στις 16 Αυγούστου, μίλησα για μια συντεταγμένη και συγκροτημένη εθνική στρατηγική. Το θέμα αυτό για μας δεν είναι ένα επικοινωνιακό ζήτημα, αλλά είναι ένα ζήτημα ανοιχτό. Ένα θέμα τιμής για την Ελλάδα, για τον ελληνικό λαό, και ένα θέμα που δεν αφορά μια αντιπαράθεση ανάμεσα στην Ελλάδα και στη Γερμανία, αλλά αφορά και τον ίδιο τον γερμανικό λαό. Την Ευρώπη συνολικά, τους ευρωπαϊκούς λαούς που αντιστάθηκαν απέναντι στον ναζισμό. Συνεπώς δεν πρόκειται να κάνουμε βεβαιασμένες κινήσεις, ούτε όμως πρόκειται το θέμα αυτό να το αφήσουμε σε κάποια συρτάρια, στις καλένδες της ιστορίας, όπως έκαναν προηγούμενες κυβερνήσεις. Όπως γνωρίζετε, για πρώτη φορά υπήρξε ένα πόρισμα από την Επιτροπή της Βουλής. Όπως γνωρίζετε επίσης, αυτό το πόρισμα επισήμως έχει πάει στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Κάνουμε λοιπόν κινήσεις συντονισμένες, και το πότε θα επιλέξουμε να κάνουμε την επόμενη κίνηση θα εξαρτηθεί βεβαίως και από την αντίδραση που θα υπάρχει από την επίσημη αντίδραση του γερμανική πλευρά, αλλά θα εξαρτηθεί και από το πότε θα εκτιμήσουμε εμείς ότι είναι το κατάλληλο timing. Διότι, επαναλαμβάνω, δεν θέλουμε να κάνουμε ένα πυροτέχνημα επικοινωνιακό, θέλουμε να κινηθούμε προκειμένου αυτό το ανοιχτό για πολλά χρόνια ζήτημα να κλείσει. Και πιστεύω ότι θα το καταφέρουμε. Κυρία Μαρία Μητσοπούλου από το Ποντίκι. Καλησπέρα κύριε Πρόεδρε. Προαναφέρθηκε πριν το ζήτημα του ανασχηματισμού. Θα ήθελα να ρωτήσω αν εξετάζετε το ενδεχόμενο να συνοδευτεί και από κυβερνητική διεύρυνση με πρόσωπα ή με άλλες